24ο Ποντιακό Παραδοσιακό Πανηγύρι του Ποντιακού Συλλόγου Κατερίνης Παναγίας Σουμελά την Παρασκευή 19 και το Σάββατο 20 Αυγούστου στην πολιτιστική στέγη του Συλλόγου στις εργατικές κατοικίες του Μιλάβλακου. 2 βραδιές πλούσιες σε παραδοσιακή ποντιακή μουσική με πρωταγωνιστές τους καταξιωμένους Κώστα Θεοδοσιάδη την Παρασκευή 19 και Παναγιώτη Ασλανίδη το Σάββατο 20 Αυγούστου, καθώς και πλειάδα καλλιτεχνών του Συλλόγου. 24ο Παραδοσιακό Ποντιακό Πανηγύρι από την Παναγία Σουμελά Κατερίνης, Παρασκευή 19 και Σάββατο 20 Αυγούστου.